Το Suzuki Inazuma 250 κατασκευάζεται στην Κίνα. Δείχνει όμως αρκετά ποιοτική και προσεγμένη κατασκευή και είναι αρκετά καλά εξοπλισμένο για την καθημερινή μετακίνηση. Ο πίνακας οργάνων είναι αρκετά πλούσιος και διαθέτει μεγάλο αναλογικό στροφόμετρο στο κέντρο και μια ψηφιακή οθόνη πολλαπλών ενδείξεων που περιλαμβάνει ταχύμετρο, οδόμετρο, 2 χιλιομετρητές, ρολόι, δείκτη στάθμης καυσίμου και σχέση στο κυβότιο. Υπάρχει μάλιστα μια ρυθμιζόμενη ενδεικτική λυχνία που ανάβει όταν ο αναβάτης καλείται να αλλάξει σχέση που βοηθά στις έγκαιρες αλλαγές ταχυτήτων για μικρότερη κατανάλωση. Άλλη μια ένδειξη κάτω από το ρολόι ενημερώνει τον αναβάτη αν έχουν διανυθεί τα χιλιόμετρα για να αλλάχτεί το λάδι. Δεν υπάρχει πάντως υπολογιστής ταξιδιού που να δείχνει την κατανάλωση καυσίμου. Η θέση οδήγησης είναι σχεδόν όρθια, με το τιμόνι αρκετά ανασηκωμένο και το ύψος της σέλας αρκετά χαμηλό στα 780 χιλιοστά, ώστε να πατούν και τα δύο πόδια με ασφάλεια στο έδαφος. Το ρεζερβουάρ έχει εσοχές, αλλά δεν είναι τόσο μεγάλες ώστε να στηρίξουν τα γόνατα για σποροδήγηση. Προστασία από τον αέρα επίσης δεν υπάρχει. Ο κινητήρας του νέου Suzuki Inazuma 250 είναι καινούριος, δικύλινδρος εν σειρά, τετράχρονος, υγρόψυκτος, με μονό επικεφαλή σε κεντροφόρο και χωρητικότητα κυλίνδρων 248 κυβικών. Η τροφοδοσία γίνεται με ηλεκτρονικό ψεκασμό. Αποδίδει ισχύ 24,5 ύπων στις 8.500 στροφές και ροπή 22 νιωτόμετρων στις 6.500 στροφές. Είναι ρυθμισμένος να αποδίδει αρκετά καλά στις μεσαίες στροφές, προσφέροντας αρκετά καλές επιταχύσεις από τις 6.000 και πάνω, αλλά κάτω από τις 4.000 στροφές το κατέβασμα στο εξατάχυτο κυβότιο είναι αναπόφευκτο. Ο κινητήρας φτάνει γρήγορα ταχύτητες άνω των 120 χιλιόμετρων την ώρα, με τις οποίες μπορεί και να ταξιδέψει, αν και τα αποθέματα δύναμης για προσπέρασμα είναι περιορισμένα. Η τελική του ταχύτητα κυμαίνεται στα 135 χιλιόμετρα την ώρα, που είναι 127 πραγματικά. Το πυρούνι είναι τηλεσκοπικό, με διάμετρο καλαμιών 37 χιλιοστά και διαδρομή 120. Ο δίσκος έχει διάμετρο 290 χιλιοστά και διέβολη δαγκάνα της Nissin. Η ανάρτηση πίσω αποτελείται από μονό αμορτισέρ χωρίς μοχλικό, με διαδρομή 120 χιλιοστά και ρυθμιζόμενη προφόρτιση ελαττηρίου. Ο πίσω δίσκος έχει διάμετρο 240 χιλιοστά, με δαγκάνα μονού εμβόλου επίσης της Nissin. Το βάρος του Suzuki Inazuma δεν είναι ιδιαίτερα χαμηλό στα 182 κιλά με καύσιμα, αν σκεφτεί κανείς ότι είναι μια μικρή μοτοσυκλέτα 250 κυβικών. Είναι όμως εύκολα διαχειρίσιμο χάρη στο χαμηλό ύψος της σέλας και το πολύ καλό κόψιμο του τιμονιού. Έτσι η ελιγμή μέσα στην πόλη είναι αρκετά εύκολη. Η καλή περιοχή απόδοσης του κινητήρα ξεκινά πάνω από τις 6.000 στροφές, ενώ στις 8 έχει φτάσει στα 100 χιλιόμετρα την ώρα. Ταχύτητες από 120 χιλιόμετρα την ώρα και πάνω μπορεί να τις διατηρήσει με πάνω από 10.000 στροφές, αλλά το λαμπάκι στο ταμπλό που ανάβει στις 8.000 στροφές μας θυμίζει ασταμάτητα ότι κινούμαστε αντιοικονομικά. Η μέση κατανάλωση του Inazuma, χωρίς να παρακολουθούμε το λαμπάκι, ήταν 3,6 λίτρα στα 100 χιλιόμετρα. Οι αναρτήσεις έχουν μαλακά ελαττήρια, αλλά καλές αποσβέσεις, προσφέροντας άνεση αλλά και σωστή αίσθηση της πρόσφυσης. Τα ελαστικά πρώτη της τοποθέτησης της IRC έχουν αρκετά καλή απόδοση για τις επιδόσεις και τις δυνατότητες του Inazuma. Στις στροφές τα καταφέρνει αρκετά καλά, εφόσον ο αναβάτης διατηρήσει τις στροφές του κινητήρα πάνω από τις 6.000, χρησιμοποιώντας το καλό κυβότιο ταχυτήτων. Τα διπλά τελικά, αν και όμορφα, προσθέτουν αρκετά μεγάλο βάρος στο πίσω άκρο της μοτοσυκλέτας, πράγμα που επηρεάζει την απόδοση της πίσω ανάρτησης. Επειδή το Inazuma όμως είναι Suzuki, υπάρχει έτοιμη aftermarket εξάτμιση 2 σε 1 της Yoshimura. Τα φρένα είναι πολύ δυνατά και με πολύ καλή αίσθηση. Δεν έχουν ABS ή σύστημα συνδυασμένης πέδησης και αν και αυτά δεν θα λείψουν από τους περισσότερους, υστερούν σε σχέση με τον ανταγωνισμό. Το Suzuki Inazuma 250 είναι μια όμορφη, πρακτική, δικύλινδρη μοτοσυκλέτα με πολύ καλές επιδόσεις. Δεν είναι τόσο καλά εξοπλισμένη όπως ο ανταγωνισμός της και κυρίως το KTM 200 Duke. Η τιμή του όμως είναι εξαιρετικά προσιτή και αυτό σήμερα είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα.